τρελάνετε εδώ μέσα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Βασίλη, σοβαρά, πού τα βρήκε, έλα να σε εξηγήσω. Τα κοινάκια τα καλά, δεν το πιστεύω. Είναι και τόσο όμορφο. Λοιπόν, είναι δύο κορίτσια και ένα αγόρι. Το αγόρι είναι. Θα μείνω σε λίγο, Δημήτρη. Το αγόρι είναι αυτό εδώ πέρα με το μαύρο στο κεφάλι. Πού το κατάλαβε. Έχει μαύρο κεφάλι. Το διάλεξα εγώ. Και δύο κορίτσια για να έχουμε το αναμενόμενο. Γιατί έμαθα ότι έχετε πολλά νερά. Χίνες. Και θα γίνουν σε λίγες εβδομάδες θα γίνουν τέσσερα. Μου είχαν πει όλοι ότι είναι καλύτεροι φύλακες. Καλύτεροι φύλακες. Αν έρχονταν επιθύμητοι κοντά στο ψυχικό. Να πάρω καμιά 50 ευρώ. Του χρόνου 50 θα έχουν γίνει. Να τα πλώσω γύρω-γύρω. Εδώ στη σπήρα. Υπάρχει λόγος. Πρέπει για να το ξεχνάμε. Τα αγόρασα από ένα pet shop. Πρέπει να προσέχω που αγοράζω. Ένα pet shop που είναι ενημερωμένα. Παιδιά, τους βάλαμε πριν νερό με στο μακιγιάζ. Πίνανε νερό και μπήκαν στο νερό στο μπολάκι. Ελένη, πρέπει να προσέχεις, Ελένη, γιατί διάβασα. Να μην βρέχονται πολύ. Από κάτω να τα έχεις στεγνά, να βάλεις άχυρο. Σε λίγες εβδομάδες αυτά που βλέπεις θα γίνουν 4 με 5 κιλά. Τρώνε έντομα, τρώνε χόρτα. Δηλαδή αυτά τα δώρα με τρελαίνουν. Είναι πολύ καλοί φύλακες, βασικό αυτό. Ναι, μου το έχουν πει. Τι κάνεις, παιδί μου, δεν έχει κάτι για σένα. Είναι το ξενικό, είναι το ξενικό. Δεν έχω γάλα για σένα. Για πουλάκια, Βασίλη. Αγάπη μου, αγάπη μου. Μικρόπονο. Για γνώστημα, Ελένη. Αχ, παιδιά, τι ωραία. Δεν είναι ωραία. Πάρα πολύ. Στόπα, θα κλέψει την παράσταση. Να πω κάτι. Πήγα στο κέντρο της Αθήνας σε ένα pet shop. Και του λέω εχθές θέλω τρεις πάρκες, δεν έχω χήνες, ψάχναμε τηλέφωνα, μου τα φέρνει σήμερα το πρωί και τι μου λέει, πότε πας, ξέρει ότι είμαι εδώ και του λέω, είναι δώρο για την Ελένη και τι μου λέει, πάρε 5 κότες με κάτι λοφία, οι κότες 3 μέτρα μία. Τις πήρες. Όχι παιδί μου, πάτε πάρω τις κότες. Όχι τις κότες, παιδί μου. Ψάχναμε τις καλές κότες. Δεν με έχεις δει στο κέντρο μια κούτα τόσο με τις χήνες. Σου τάπα εγώ, πάρε και τις κότες. Και ήταν οι κότες καλυστείων. Η προσφορά ισχύει ακόμα, θα πούμε στον κύριο να σου τις στείλει τις κότες. Ναι. Με τα λοφία. Ωραία, σ' αρέσει, ναι. Έχω πάθει πλάκα, Βασίλη, δεν ξέρεις πόσο χαρούμενο με έχεις κάνει τώρα. Και είναι και δεν μπορείς να φανταστείς. Ναι, μόρτα ψυχάκι. Πολύ. Το αφεντικό τους αγαπώ. Και πώς το γνωρίζουν. Ξέρεις τι, σαν σκυλιά είναι. Θα πηγαίνεις βόλτα. Χήνες από εγώ και χήνες μου. Και θα έρχονται από πίσω. Τι τέλειο. Η χαρά των φωτογράφων. Εγώ και χήνες μου. Πολύ χαρούμενη. Με μπράβο ρε παιδιά. Δεν ξέρετε πόσο χάρηκα. Τα χινάκια σου. Όχ, τα μωρά μου δεν μου πάνε. Πάρα πολύ. Να ήταν μια φωτογραφία, ρε παιδιά. Για ποντά είπαν να τα ανεβάσουν. Κάτσε φωτογραφία. Τι του βολάει! Του βάλαμε νερό μέσα, κάναν μπάνιο. Έλα, Ελένη. Και κουτσουλήσαν είναι γούρι, ε. Τα αφήσαν εδώ. Ε, πώ να μην κουτσουλήσουν, μωρά είναι. Ψυχή μου. Ναι, ψυχή μου. Πρόσεχε, κουτσουλιά. Πού δεν είναι. Όλο μιλάνε, πάμε. Γεια σα εδώ. Κάτσε, κάτσε να τα κρατάω και ωραία. Τι χαρά. Εγώ και τα πουλιά μου. Αυτά είναι. Τι ωραία, έλα. Κοίτα, ποζάρουν, το σταματήσανε. Είναι ράτσα με νεγάκι, ποζάρουν. Κούλα μου, ψυχούλα. Σου τρώει και το βρεθόλι, πεθαίνω, πεθαίνω. Κάτσε, για τελευταία, κοιτάμε λίγο. Τι ωραία, εκεί έτσι. Καλά και τα παιδιά θα ξετρελαθούν. Έλα, μπράβο.